Μέρα μ' αρέσει τουλάκι ο θόρυβος. Ποιος έρχεται. Ναι ρε, ήρθε. Καλά ρε, σπεσιάρι σας δίνουνε ρε. Άντε, ας το πάλι. Σπάστο ρε μαλάκα, σπάστο! Πού πάει ρε? Μερέ, ξεκίνα! Μερέ! Έλα, ξεκίνα! Ή ο Μερέ ο Γιώργος. Ο Μερέ, εγώ ναι. Τι έγινε Γιώργο, σου πεις μηχανή? Πάμε Μερέ. Από πού ρε μαλάκα? Από εδώ ρέμα ρε βλάκα. Που δεν βγαίνει τώρα. Κάτι στη αρέστα. Θα παίζω κι εγώ. Περίμενε. Περίμενε να έρθω να πάρω το ξύλο ρε. Βγαίνει ρε, ένα ξύλο είναι απλά εδώ ρε μαλάκα. Ανέβα. Εκεί το ξύλο με γάμισε ρε. Ξέρω. Έλα. Ναι, θέλει φόρα τώρα. Γαμώ το ξύλο. Ναι ρε, Γιώργο εσύ βγαίνεις πολύ άνετα. Έλα Γιώργο! Γιώργο! Έλα, το έχεις! Έλα ρε τώρα, ένα ξύλο ήταν ρελάκι, άντε! Ναι, ένα ξύλο και το γαμώ το ξύλο με. Φοβεύει από τα χέρια ρε μαλάκα. Του κάνει του πάτσα για να περάσει το ξύλο του σπάσω ρε. Όχι ρε μαλάκης, πολύ κλείσει εκεί στο πλαμένι. Τι λες ελάχιστη. Καλά είσαι τρελός τώρα. Μου πάλι πιο πολύ κλείσει. Άντε ρε ένας. Άντε, Μερέ. Θα βγει ο Τζάνης. Άντε ρε μαλάκα, έλα όσο βγείτε ρε. Ω, στεράωσε έρχεται, θα βγάλεις. Έλα. Άιντε στέλνει, όχο. Τώρα, θα σε βγεις κάτω, πώς θα κάνεις. Έχεις εντύπωση ότι εσύ θα βγεις από εδώ. Όχι. Τότε. Θα πες και να με πλακώσει εμένα. Αλλά εντάξει, θα το προσπαθήσω. Εδώ είστε, άμα με δείτε να πέφτω, έρχεστε και σηκώνουμε τη μηχανή όλοι μαζί. Αλλά έχω την εντύπωση ότι ανεβήκαμε και χειρότερα. Άντε ρε μαλάκες τώρα. Θα δούμε. Τζάμπα τραβάω βιντεάκι ρε, άντε. Σταμάτα το τώρα.